Γιατί πρέπει να χρησιμοποιούμε τεφλόν για να στεγανοποιούμε τους σωλήνες? Γεια σας μητέρες της μηχανικής! Σήμερα θα αποκαλύψουμε ένα μυστήριο που απασχολεί πολλούς από εμάς όταν το θέμα είναι η υδραυλική ή οποιαδήποτε σπυρωτή σύνδεση. Γιατί χρειαζόμαστε αυτήν τη λευκή ή κίτρινη ταινία στα σπυρώματα των σωλήνων? Έχετε βρεθεί ποτέ σε μια κατάσταση όπου μια βρύση ή μια βάνα απλώς δεν σταματούσε να στάζει ακόμα και αφού τη σφίξατε όσο δεν πάει? Η απάντηση σε αυτό το πρόβλημα και η λύση για πολλούς πονοκεφάλους βρίσκεται σε ένα υλικό που ονομάζουμε PTFE, αλλά πιο γνωστό ως η διάσημη ταινία στεγανοποίησης σπυρωμάτων. Αλλά τι ακριβώς κάνει αυτή την ταινία τόσο απαραίτητο εξάρτημα όταν θέλουμε να εξασφαλίσουμε τέλεια στεγανοποίηση σε υδραυλικά και πνευματικά συστήματα? Για να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε, πρέπει πρώτα να απομυθοποιήσουμε την ιδέα ότι τα σπυρώματα των σωλήνων από μόνα τους μπορούν να δημιουργήσουν στεγανή σφράγιση. Η αλήθεια είναι ότι όσο καλά κι αν έχουν κατεργαστεί, τα μεταλλικά ή PVC σπυρώματα έχουν μικροσκοπικές ατέλειες. Φανταστείτε ότι κοιτάτε την επιφάνεια ενός μετάλλου με ένα υπερδύναμο μικροσκόπιο. Θα βλέπατε κορυφές και κοιλάδες, μικρές ανομαλίες που είναι αόρατες με γυμνό μάτι. Όταν βιδώνετε ένα κομμάτι πάνω σε ένα άλλο, αυτές οι ατέλειες δημιουργούν μικροσκοπικά μονοπάτια σχεδόν σαν τούνελ από όπου ρευστά, είτε νερό, αέριο είτε λάδι, μπορούν να διαφύγουν υπό πίεση. Επιπλέον, το υλικοειδές σχήμα του σπυρώματος, αν και έχει σχεδιαστεί για να συνδέει τα κομμάτια σταθερά, δεν αποτελεί από μόνο του μηχανισμό στεγανοποίησης. Χρησιμεύει για να δημιουργήσει μια μηχανική ένωση, όχι ένα φράγμα στην διέλευση υγρών ή αερίων. Τότε προκύπτει το ερώτημα: πώς μπορούμε να γεμίσουμε αυτά τα μικροσκοπικά κενά και να διασφαλίσουμε ότι η ένωση θα είναι πλήρως σφραγισμένη, αποτρέποντας ανεπιθύμητες διαρροές? Εδώ ακριβώς βρίσκεται η ιδιοφυΐα του τεφλόν. Ή καλύτερα, το πολυτετραφθοροεθυλένιο. Αλλά τι είναι αυτό το υλικό και ποιες ιδιότητες το κάνουν τόσο ξεχωριστό για τη στεγανοποίηση σπυρωμάτων? Το PTFE είναι ένα συνθετικό πολυμερές γνωστό για τα απίστευτα χαρακτηριστικά του χαμηλής τριβής, χημικής αντοχής και, το πιο σημαντικό για τη συζήτησή μας, την ικανότητά του να είναι εύκαμπτο και να παραμορφώνεται υπό πίεση. Σκεφτείτε το σαν μια πλαστελίνη, εξαιρετικά λεπτή και λία. Όταν τυλίγετε αυτή τη ταινία στα σπυρώματα ενός σωλήνα και μετά τα σφίγγετε, η πίεση που δημιουργείται από το βίδωμα κάνει το PTFE να συμπιέζεται και προσαρμόζεται τέλεια σε όλες εκείνες τις μικροσκοπικές ατέλειες που αναφέραμε. Γεμίζει τις κοιλάδες, αγκαλιάζει τις κορυφές και σχηματίζει ένα συνεχές και ομοιογενές φράγμα ανάμεσα στις μεταλλικές επιφάνειες, εξαλείφοντας τα μονοπάτια από όπου θα μπορούσε να διαφύγει το ρευστό. Εκτός από το ότι γεμίζει τα κενά, η αντικολλητική του φύση και η χαμηλή τριβή του παίζουν επίσης καθοριστικό ρόλο. Η ιδιότητα της χαμηλής τριβής του PTFE είναι πραγματικά ένα κρυφό χαρτί για τους εγκαταστάτες. Αλλά πώς αυτό βοηθά στη στεγανοποίηση? Όταν εφαρμόζετε την ταινία, τα σπυρώματα γλιστρούν το ένα πάνω στο άλλο με πονή λιγότερη τριβή. Αυτό σας επιτρέπει να σφίξετε τη σύνδεση πιο σταθερά, δηλαδή με περισσότερο ροπή, χωρίς να διατρέχετε τον κίνδυνο να φθαρούν τα σπυρώματα ή να καταστραφούν τα εξαρτήματα. Όσο πιο σφιχτή είναι η σύνδεση, τόσο περισσότερο το PTFE παραμορφώνεται και συμπιέζεται στις ατέλειες, με αποτέλεσμα μια πιο αποτελεσματική και ανθεκτική στεγανοποίηση. Επιπλέον, αυτό το αντιτριβικό χαρακτηριστικό έχει ένα ακόμη πρακτικό και συχνά υποτιμημένο πλεονέκτημα: τη διευκόλυνση της αποσυναρμολόγησης. Ποιος δεν έχει ταλαιπωρηθεί ποτέ να ξεβιδώσει μια σύνδεση που ήταν σφιγμένη για χρόνια με τα σπυρώματα σκουριασμένα ή κολλημένα από τον χρόνο? Το PTFE λειτουργεί ως στερεόλιπαντικό, εμποδίζοντας τα μέταλλα να έρθουν σε άμεση επαφή και να κολλήσουν μεταξύ τους, κάνοντας τη συντήρηση και την αντικατάσταση εξαρτημάτων μια διαδικασία πολύ λιγότερο επίπονη στο μέλλον. Αυτή η ευελιξία δεν περιορίζεται μόνο στις φυσικές του ιδιότητες πλήρωσης και λίπανσης. Η εντυπωσιακή του χημική αντοχή είναι ένας ακόμη παράγοντας που το καθιστά ιδανική επιλογή για ένα ευρύ φάσμα εφαρμογών.
Έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν η ίδια ταινία που βλέπετε στις σωληνώσεις νερού του σπιτιού σας είναι κατάλληλη και για το αέριο μαγειρέματος ή για άλλα πιο επιθετικά χημικά προϊόντα? Η απάντηση στις περισσότερες περιπτώσεις είναι ναι. Το PTFE είναι πρακτικά αδρανές στα περισσότερα χημικά προϊόντα, οξέα, διαλύτες και βάσεις, που σημαίνει ότι δεν αντιδρά με τα ρευστά που περνούν μέσα από τους σωλήνες. Αυτό είναι κρίσιμο για να διασφαλιστεί ότι η στεγανοποίηση παραμένει άθικτη και δεν υποβαθμίζεται με τον χρόνο, ανεξάρτητα από το τι μεταφέρεται. Φανταστείτε την καταστροφή αν η ταινία στεγανοποίησης διαλυόταν με έναν συγκεκριμένο τύπο αερίου ή βιομηχανικού χημικού προϊόντος. Οι διαρροές θα ήταν αναπόφευκτες και ενδεχομένως επικίνδυνες. Η ικανότητά της να αντέχει σε ένα ευρύ φάσμα θερμοκρασιών από πολύ χαμηλές έως πολύ υψηλές συμβάλλει επίσης στην πανταχού παρουσία της. Σε συστήματα θέρμανσης, ψήξης ή σε βιομηχανικά περιβάλλοντα με ακραίες μεταβολές, το PTFE διατηρεί τις ιδιότητες στεγανοποίησής του χωρίς να σκληραίνει ή να μαλακώνει με τρόπο που να θέτει σε κίνδυνο την ακεραιότητα της σύνδεσης. Αλλά αν υπάρχει μόνο ένας τύπος τεφλών, γιατί εξακολουθούμε να βλέπουμε ταινίες σε διαφορετικά χρώματα όπως λευκό, κίτρινο και ροζ? Αυτή είναι μια συνηθισμένη απορία και η αλήθεια είναι ότι χημικά η βάση όλων αυτών των ταινιών είναι το PTFE. Τα διαφορετικά χρώματα συνήθως υποδεικνύουν το πάχος της ταινίας και τη συνιστόμενη χρήση, αν και η κύρια ουσία είναι η ίδια. Για παράδειγμα, η λευκή ταινία είναι η πιο συνηθισμένη και ευέλικτη. Χρησιμοποιείται για το νερό και για γενικούς σκοπούς. Η κίτρινη ταινία είναι συνήθως πιο πυκνή και παχύτερη. Σχεδιασμένη ειδικά για γραμμές αερίου, προπάνιο, βουτάνιο, φυσικό αέριο, όπου απαιτείται μια πιο ανθεκτική στεγανοποίηση λόγω της πιο πτυτικής φύσης αυτών των ρευστών. Η ροζ ταινία, από την άλλη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για πόσιμο νερό ή για εφαρμογές υψηλής πίεσης, προσφέροντας ακόμα μεγαλύτερη πυκνότητα και αντοχή. Το σημαντικό είναι πάντα να ελέγχετε τις προδιαγραφές του κατασκευαστή και τον τύπο του ρευστού που θα μεταφερθεί, ώστε να διασφαλίσετε τη σωστή χρήση της κατάλληλης ταινίας. Για να αξιοποιηθούν στο έπακρο όλες αυτές οι ιδιότητες, η σωστή εφαρμογή της ταινίας είναι θεμελιώδης. Αλλά ξέρετε ποιος είναι ο σωστός τρόπος εφαρμογής της για να εξασφαλίσετε μια αποτελεσματική στεγανοποίηση? Η διαδικασία είναι απλή, αλλά απαιτεί προσοχή σε ορισμένες λεπτομέρειες. Πρώτα, βεβαιωθείτε ότι τα σπυρώματα του σωλήνα είναι ταφαρά και στεγνά. Στη συνέχεια, αρχίστε να τυλίγετε την ταινία δεξιόστροφα προς την ίδια κατεύθυνση που θα σφίξετε τη σύνδεση. Αυτό είναι κρίσιμο, γιατί αν τυλίξετε την ταινία αριστερόστροφα, μπορεί να ξετυλιχτεί ή να μαζευτεί όταν πάτε να σφίξετε τη σύνδεση. Ο αριθμός των περιστροφών μπορεί να διαφέρει, αλλά συνήθως 3 έως 5 πλήρεις περιστροφές είναι αρκετές για τις περισσότερες εφαρμογές, καλύπτοντας όλο το μήκος του σπυρώματος που θα έρθει σε επαφή με το αντίθετο εξάρτημα. Ο στόχος είναι να δημιουργήσετε μια ομοιόμορφη στρώση που να μπορεί να συμπιεστεί και να στεγανοποιήσει. Το σφίξιμο της σύνδεσης με το κατάλληλο εργαλείο, εφαρμόζοντας τη σωστή ροπή, διασφαλίζει ότι η ταινία θα εκπληρώσει το ρόλο της ως αποτελεσματικό μέσο στεγανοποίησης. Αν έφτασες μέχρι εδώ και σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι και ενεργοποίησε το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις. Και αν βρεις το περιεχόμενό μας ενδιαφέρον, σκέψου να γίνεις μέλος για να μας βοηθήσεις να συνεχίσουμε να δημιουργούμε περιεχόμενο εδώ στην πλατφόρμα και να αναφέρετε το όνομά σου στα βίντεό μας. Και αν είσαι περίεργος να μάθεις περισσότερα για τα μαθήματα που προτείνουμε, σκάναρε το QR code εδώ δίπλα ή ακολούθησε το σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο για να έχεις πρόσβαση σε πολλές ευκαιρίες να αναπτύξεις διάφορες δεξιότητες που θα κάνουν τη διαφορά στην καριέρα σου. Και εσύ, είχες ποτέ κάποιο πρόβλημα με διαρροές που η ταινία τεφλών το έλυσε? Γνώριζες όλους αυτούς τους λόγους για τους οποίους χρησιμοποιούμε αυτό το τόσο ευέλικτο υλικό? Άφησε τα σχόλιά σου εδώ κάτω, θέλω να μάθω τις ιστορίες και τις εμπειρίες σου. Εδώ δίπλα υπάρχουν 2 ενδιαφέρουσες επιλογές βίντεο που πρέπει να παρακολουθήσεις για να διευρύνεις τις γνώσεις σου και να ικανοποιήσεις την περιέργειά σου. Και αν θέλεις να μας στηρίξεις, άφησε το like σου, κάνε εγγραφή στο κανάλι, ενεργοποίησε το καμπανάκι και σκέψου να γίνεις μέλος του καναλιού. Αυτά λοιπόν, λάτρες της μηχανικής, μια μεγάλη αγκαλιά και θα σε δω στο επόμενο βίντεο.